Θα πάμε στην προσπάθεια που κάνει το κράτος να αντιμετωπίσει την κακοποίηση και εκμετάλλευση παιδιών. Η κυρία Έλενα Ράπτη έχει αναλάβει εθνική συντονίστρια για την αντιμετώπιση αυτών των φαινομένων. Είναι μαζί μας να την καλησπερίσουμε. Καλησπέρα, κυρία Ράπτη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε θερμά. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι, εμένα τουλάχιστον, μου φαίνεται ένα πάρα πολύ δύσκολο έργο αυτό που έχετε αναλάβει. Δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι και τι μπορεί να γίνει στο τέλος. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη σε αυτή την κατεύθυνση να δράσουμε άμεσα και αποτελεσματικά. Γιατί όπως βλέπετε, καθημερινά στη δημοσιότητα βγαίνουν θέματα τα οποία αφορούν σε σεξουαλική κακοποίηση παιδιών. Για ένα θέμα που ίσως παλαιότερα θεωρούσαμε ότι δεν μας αφορά, βλέπουμε ότι ολοένα και περισσότερα παιδιά βιώνουν αυτή τη δυσάρεστη πραγματικότητα. Και ο δικός μας ο ρόλος, η δική μας αποστολή, είναι να προστατεύσουμε τα παιδιά. Πώς γίνεται αυτό θεσμικά? Μέσα από ένα εθνικό σχέδιο δράσης που αποτελεί πρωτοβουλία του ίδιου του Πρωθυπουργού για την πρόληψη και την αντιμετώπιση του φαινομένου. Ο στόχος μας είναι να κινητοποιήσουμε τις θεσμικές και τις κοινωνικές δυνάμεις για την εξάλληψη του φαινομένου. Θέλουμε να πετύχουμε την αναδιάρθρωση των θεσμικών λειτουργιών ώστε να είναι φιλικές προς τα παιδιά και εν τέλει λιγότερα παιδιά να πέφτουν θύματα και πολύ περισσότερα να καταγγέλουν. Και εδώ, αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να δώσω κάποια σωστά. Σήμερα ένα στα πέντε παιδιά στην Ευρώπη πέφτει θύμα κάποιας μορφής σεξουαλικής κακοποίησης. Στην Ελλάδα το ποσοστό ανέρχεται στο 16%. Και ξέρετε, επειδή η κακοποίηση προέρχεται από πρόσωπα που το παιδί γνωρίζει και εμπιστεύεται, πρόσωπα που βρίσκονται στον κύκλο της εμπιστοσύνης του, είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα που νιώθει και κατ' επέκταση είναι πολύ δύσκολο να σπάσει τη σιωπή του και να αποκαλύψει αυτό που έχει συμβεί. Με λίγα λόγια, είναι πολύ δύσκολο για το παιδί να καταγγείλει, να απευθυνθεί στις αστυνομικές ή τις δικαστικές αρχές. Σύμφωνα με στοιχεία της έρευνας του Ινστιτούτου Υγείας του Παιδιού, μόλις 2 στα 100 παιδιά βρίσκουν αυτή τη δύναμη. Προσέξτε, 2%, όχι 2 στα 10. Είναι πολύ λίγα τα παιδιά που βρίσκουν τη δύναμη να μιλήσουν και να γλιτώσουν από αυτόν τον εφιάλτη. Τα υπόλοιπα τον βιώνουν στη σιωπή. Και εδώ πρέπει όχι μόνο να ενημερώσουμε τους γονείς, όχι μόνο να ενημερώσουμε τα παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά να ενημερώσουμε και να αφυπνίσουμε τους γονείς, διότι όταν ένα παιδί θα πάει στη μαμά ή τον μπαμπά να πει αυτό που έχει συμβεί, θα πρέπει ο γονιός να είναι δεκτικός, να ακούσει το παιδί με προσοχή για να μπορέσει να το στηρίξει. Θεσμικά, για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης δουλεύουν ήδη 11 υπουργεία στην κατεύθυνση πρόληψης και αντιμετώπισης. Είναι το Υπουργείο Παιδείας, γιατί θέλουμε να φτάσουμε στους γονείς, στους εκπαιδευτικούς, στα παιδιά. Είναι το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, γιατί μας ενδιαφέρει η αντιμετώπιση και υπάρχουν τα τμήματα ανηλίκων και τα γραφεία της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, αλλά θα έχει αποφασιστεί από τον αρχηγό να δημιουργηθούν 5 νέα γραφεία που θα αφορούν στην προστασία των παιδιών σε 5 επιπλέον νομούς. Ταυτόχρονα το Υπουργείο Δικαιοσύνης με σημαντικές πολιτικές όπως είναι το σπίτι του παιδιού, αλλά ταυτόχρονα και το ειδικό ποινικό μητρό που πρόσφατα ψηφίστηκε, παράλληλα με την αυστηροποίηση του ποινικού κώδικα, έχουμε και το ειδικό ποινικό μητρό που τι λέει? Ότι όλοι όσοι είτε εργάζονται είτε ως εθελοντές βρίσκονται κοντά στα παιδιά μας θα πρέπει να έχουν προσκομίσει ένα ειδικό ποινικό μητρό που να λέει ότι δεν έχουν εις βάρος τους αδικήματα κατά της γεννητήσιας αξιοπρέπειας ανηλίκων. Τρέχει και αυτή η καμπάνια 1 στα 5, έτσι, από το Συμβούλιο. Βεβαίως, συνεχίζεται η καμπάνια 1 στα 5 με τα νέα ενημερωτικά εργαλεία που αυτή τη στιγμή δείχνεται, το καινούργιο παραμυθάκι και η καινούργια ιστορία κινουμένων σχεδίων με πρωταγωνίστρια, μία μαθήτρια σε αναπηρικό αμαξίδιο. Γιατί τα άτομα με αναπηρία είναι ακόμα πιο ευάλωτα σε κακοποιητικές συμπεριφορές. Και εμείς οφείλουμε να προστατεύσουμε όλα τα παιδιά. Μάλιστα. Κύριε Ράπτη, να σας ευχαριστήσουμε. Πραγματικά θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το έργο, γιατί όπως είπατε και εσείς, 2 στα 100 παιδιά μιλάνε. Δεν είναι ένα νούμερο αδιανόητο, δεν ξέρω πώς μπορείτε να τα καταφέρετε. Εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο σας και να μιλάνε γονείς, παιδιά να μιλάνε. Ευχαριστούμε για τη στήριξη σε αυτόν τον πολύτιμο αγώνα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, κύριε Ράπτη. Καλές ήλθες. Καλό Πάσχα.